προσφορά και συμμετοχή στην κίνηση, αλλά και σε επιτροπές του Δήμου, όπου έχουν προσφέρει σημαντικό έργο. Γιώτα Παπαβασιλείου, σε ευχαριστούμε χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Ήταν τόσο ωραία που άκουσα που πραγματικά είναι. Νιώθω κάπως λίγο αυτό που θα πω. Ήθελα να σας καλησπερίσω και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας που μας τιμάει εδώ που είστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η απόφαση να συμμετέχω στη δημοτική κίνηση συνεργασία για το πέραμα μαζί με τον υποψήφιο δήμαρχο κύριο Κάκαρη είχε κύριο λόγο την πολιτική του σταδιοδρομία, το ήθος του, την ευγένειά του. Δεν μου άφησε να σκεφτώ τίποτα άλλο από το να είμαι μαζί του στον αγώνα αυτό. Δεν επέτρεψα και δεν επιτρέπω σε οποιαδήποτε θέση βρίσκομαι ή πρόκειται να βρεθώ την αδικία σε βάρος του πολίτη του Δήμου Περάματος, που είναι παραμελημένος και ως εκ τούτου πολύ αδικημένος. Χωρίς να θέλω να δείξω προσωπικά, θέλω να εκφράσω το παράπονό μου και την λίγη προσφορά μέχρι τώρα που έχει γίνει στο Δήμο μας για το περιβάλλον και τις κοινωνικές προσφορές, από λάθος διαχείριση που έχουν γίνει μέχρι τώρα στο Δήμο μας. Τώρα στον αγώνα που κάνουμε για να διεκδικήσουμε το καλύτερο για το πέραμα, για τους κατοίκους τους. Ελπίζουμε και τη δική σας υποστήριξη. Όλοι μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε, μακριά από πολιτικά συμφέροντα. Ευχαριστώ.